Οι μελέτες αυτές ξεκίνησαν πριν από 25 χρόνια. Εγκρίθηκαν οι βασικές μελέτες του έργου Οδοποιία, Ιδραυλικά, Περιβαλλοντικά, που είπατε, και κάποια γεωλογικά, το 2003 από τις υπηρεσίες του Υπουργείου Δημοσίου με επίβλεψη από την περιφέρεια εδώ, την κρατική. Στη συνέχεια συμπληρώθηκαν κάποιες γεωτεχνικές και γεωλογικές μελέτες, που δεν ήταν όμως παντού πλήρεις. Για παράδειγμα, εκεί που είχαμε τώρα το γεγονός, δεν υπήρχε κάποια ιδιαίτερη γεωλογική και γεωτεχνική μελέτη. Συνεπώς, ενώ εκεί που κατασκευάστηκαν μεγάλα τεχνικά έργα και που γίνανε και πολλές γεωτεχνικές έρευνες, εκεί δεν είχαμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, στα πολύ δύσκολα σημεία δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα και γενικά στα μεσαίου τύπου σημεία δημιουργήθηκε αυτό το θέμα. Ήθελα λοιπόν να σας πω ότι οι μελέτες ήταν τόσο παλιές που εκείνη την περίοδο δεν ήταν τόσο, αν θέλετε, ιδιαίτερος ο έλεγχος των γεωτεχνικών ερευνών. Να το πω και αλλιώς, και είναι ένα καλό παράδειγμα για τους γενικότερους και τους κεντρικούς στρατηγικούς σχεδιασμούς που γίνονται για τους μεγάλους οδικούς άξονες, και μιας και έχουμε και μπροστά μας το ΒΟΑΚ. Τα κριτήρια που υπήρξαν τότε, το 2000-2003, άλλαξαν στο μέλλον. Προσέξτε, πρέπει να το πούμε αυτό. Η χάραξη που είχε σχεδιαστεί αρχικά για αυτόν τον άξονα δεν ήταν αυτή. Ήταν ανατολικά της Αγίας Βαρβάρας. Όμως για διάφορους λόγους, είτε αρχαιολογικούς, είτε κοινωνικούς, είτε διάφοροι άλλοι λόγοι, που δεν είναι της παρούς και που δεν έχουν και καμιά αξία τώρα, η χάραξη πήγε δυτικά. Πήγε δυτικά πού? Σε μια περιοχή που στην περιοχή του Πανασού δεν υπάρχει χειρότερη περιοχή από πλευράς εδαφών, μάρτυρες. Εκεί στο πάνελ σας είναι και συνάδελφοι μηχανικοί. Άρα, κύριε Αγαπάκη, σημαίνει ότι κάποιοι δεν έκαναν σωστά την δουλειά τους, και συγγνώμη που το λέω, όταν υπάρχουν όλα αυτά τα οποία είναι γνωστά και το έργο προχωρά και προχωρά με αυτούς τους ρυθμούς, με καθυστερήσεις, όλοι θυμόμαστε το απομαρμάς Καστέλη, το κομμάτι του δρόμου που το λέγαμε σύγχρονο γεφύρι της Άρτας και τα σχετικά, ξαφνικά έχουμε ένα έργο που σε ένα κομμάτι του κατέρευσε. Κύριε Δασκαλάκη, καταρχήν να πω ότι δεν κατέρευσε. Το βλέπετε και το είδατε και στις εικόνες σας. Καταρχήν δεν είχαμε κατάρρευση όπως συνέβη στη Τζακώνα ή όπως συμβαίνει στη Μαλακάσα. Επευκαιρία να πω το εξής, ότι κατοριστήσει ένα πολύ μεγάλο φαινόμενο το οποίο έχει δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα. Βεβαίως, καταλαβαίνω τι λέτε. Εδώ η εικόνα, κύριε Αγαπάκη, είναι εικόνα υποχώρησης του οδοστρώματος. Ναι, ακριβώς. Πολύ σωστά. Λοιπόν, επί του πρακτέου λοιπόν να σας πω ότι προφανώς ο σχεδιασμός που είχε γίνει τότε δεν είχε κριτήρια αυστηρά γεωτεχνικά. Είχε κριτήρια άλλου είδους. Αυτό θα πρέπει να ληφθεί υπόψη στο στρατηγικό σχεδιασμό που γίνεται και στο λειτουργικό σχεδιασμό γενικότερα των μεγάλων έργων. Δεν θα πρέπει να κοιτάζει κανείς τόσο πολύ μόνο ή τόσο πολύ αυτό που ονομάζουμε γη υψηλής παραγωγικότητας, που ακούμε πολλές φορές και τώρα στο ΒΟΑΚ, ή να κοιτάζουμε τα κοινωνικά και διάφορα θέματα, που είναι και αυτά θέματα, είναι και αυτά θέματα επιπτώσεων. Θα πρέπει οπωσδήποτε ένα από τα σημαντικότερα κριτήρια να είναι τα γεωλογικά θέματα. Μάλιστα. Όπως εδώ. Κύριε Αγαπάκη, λοιπόν, επειδή θέλω να βάλω και τους υπόλοιπους στη συζήτηση, θέλω καταρχήν να μου πείτε αν υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα για την πιθανότητα που μπορεί να ανοίξει ο δρόμος, χωρίς να είναι δεσμευτικό. Ωραία. Το επαναλαμβάνω. Πολύ, πολύ γρήγορα όμως θέλω την απάντηση. Να επανέλθω λοιπόν στο ερώτημά σας. Σας είπα καταρχήν ότι αύριο αναμένεται να ανοίξει το τμήμα από Μαρμά έως Μοίρες για τις τοπικές κινήσεις, οι άνθρωποι να μην ταλαιπωρούνται, και το υπόλοιπο κομμάτι που θα πρέπει να κάνουμε αυτές τις επεμβάσεις. Ήθελα να προσθέσω όμως, για να δικαιολογήσω και λίγο το χρόνο που θα σας πω για την ολοκλήρωση, ότι δεν θα επέμβουμε μόνο σε αυτό το κομμάτι που έχετε δείξει στις, στις κάμερες σας, κύριε Δασκαλάκη. Αυτή τη στιγμή όλο το κομμάτι που σας είπα πριν ελέγχεται από πλευράς γεωτεχνικών και θα επέμβουμε και σε άλλα σημεία. Σε τουλάχιστον 3-4 σημεία, αφού θα είναι κλειστός ο δρόμος, να μην παρουσιαστεί ξανά ένα τέτοιο φαινόμενο σε ενδεχόμενα. Το χρονικό περιθώριο είναι μέχρι πότε να ανοίξει ο δρόμος? Σε κάθε περίπτωση το καλοκαίρι να είναι ανοιχτό για να το χρησιμοποιήσει το ο Νότος. Το καλοκαίρι βεβαίως είναι λίγο σχετικό. Καλοκαίρι είναι 2 Ιούνιος, καλοκαίρι είναι 2 Σεπτέμβριο. Εννοώ αρχές του καλοκαιριού να είμαστε έτοιμοι με τις επεμβάσεις αυτές, με μία μικρή επιφύλαξη, γιατί όπως είπαμε, τα γεωτεχνικά και οι διαδικασίες πάντα έχουν και ενδεχομένως κάποια πρόβλημα. Μείνετε μαζί μας, γιατί θέλω να το δείτε αυτό. Θέλω να πάω στην Αγία Βαρβάρα, στην Αθηνά την Πατεράκη. Βρίσκεται στον κεντρικό δρόμο της Αγίας Βαρβάρας. Η Αγία Βαρβάρα είναι ένα κεφαλοχώρι που έχει σηκώσει και όλο το βάρος αυτού του προβλήματος, όπως και η Αγία 10, αλλά και άλλες περιοχές από την ευρύτερη περιοχή της Μεσαράς. Αθηνά, καλησπέρα. Μαζί σου είναι και ο αντιδήμαρχος Γόρτινας, ο κύριος Φωτάκης. Καλησπέρα και στους δύο.
Καλησπέρα, Μάνο, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Βρισκόμαστε στον κεντρικό δρόμο της Αγίας Βαρβάρας, έξω ακριβώς από το Δημαρχείο. Από αυτό λοιπόν το δρόμο διέρχονται όλα τα αυτοκίνητα, τώρα που ο κεντρικός δρόμος παραμένει κλειστός. Κοντά μου βρίσκεται ο αντιδήμαρχος ο κύριος Γιώργος Φωτάκης για να μας αναλύσει τόσο τα προβλήματα που προκύπτουν, όσο και τους κινδύνους που εγκυμονεί η παρούσα κατάσταση. Κύριε Φωτάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Φωτάκη, δεν ξέρω αν ακούσατε αυτό που είπε νωρίτερα ο κύριος Αγαπάκης, ότι αύριο το κομμάτι από Μαρμάς Μύρες θα ανοίξει. Άρα αυτό είναι μια ανάσα για την περιοχή σας. Σίγουρα θα είναι μια ανάσα, η οποία όμως δεν λύνει το πρόβλημα. Διότι ο κόσμος από εκεί που θα εξυπηρετηθεί θα πηγαίνει προς Γέργερη και μόνο αποκλειστικά και μόνο για Γέργερη και προς Νίβρητο, τίποτα άλλο. Ποια είναι η εικόνα αυτή τη στιγμή που έχει δημιουργήσει το κλείσιμο του δρόμου στην Αγία Βαρβάρα, που αυτή τη λαμβάνει, σηκώνει ένα μεγάλο βάρος του κυκλοφοριακού φόρτου, και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο δρόμος από τη Μεσαρά, από τις Μύρες στο Ηράκλειο, είναι ένας δρόμος με αστικά χαρακτηριστικά, με πολύ μεγάλη κίνηση. Κύριε Δασκαλάκη, όπως είπατε και προλίγου, η Αγία Βαρβάρα είναι ένα μεγάλο χωριό, ένα κεφαλοχώρι, το οποίο αριθμά πάνω από 2.000 κατοίκους. Επομένως, μόνο οι κάτοικοι αυτοί που κινούνται καθημερινώς δημιουργούν και αυτοί που λέει ο λόγος ένα πρόβλημα. Φανταστείτε όμως, υπάρχει η γυμνάσιο Λύκειο στην Αγία Βαρβάρα, υπάρχει το δημοτικό, το οποίο έρχονται και από ξένα, από άλλα χωριά έρχονται παιδιά στο δημοτικό σχολείο, υπάρχει το κέντρο υγείας στην Αγία Βαρβάρα. Και η Αγία Βαρβάρα είναι ένα εμπορικό κέντρο για την περιοχή. Επομένως, καταλαβαίνετε πόσοι άνθρωποι μετακινούνται από τα γύρω χωριά καθημερινώς προς την Αγία Βαρβάρα, εκτός τους διερχομένους οδηγούς, οι οποίοι πηγαίνουν από Ηράκλειο προς Μύρες, Μεσαρά και όπου αλλού μπορεί να κατευθύνονται. Καταρχήν, προς τώρα που βλέπουμε την εικόνα, που είναι ήδη και αργά, η κίνηση είναι δεδομένη στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας. Δηλαδή, σχεδόν 24 ώρες το 24ωρο με κλειστό το δρόμο έχετε κίνηση. Και είστε και μια περιοχή με δυναμική τοπική οικονομία. Έτσι. Επομένως, δημιουργούνται πολύ κυκλοφοριακό κομβούζιο πρωινές ώρες, περίπου από τις 8 μέχρι τις 8.30, που έρχονται και τα λεωφορεία με τα παιδιά και οι γονείς που φέρουν παιδιά με τα αυτοκίνητά τους. Και επίσης, κατά τις μεσημεριανές ώρες, από 1 μέχρι 2, που σκολάνε τα παιδιά, δημιουργάται επίσης ένα κομβούζιο. Υπάρχει κίνδυνος και για ατυχήματα κάτω από αυτές τις συνθήκες, κύριε Φωτάκη? Σίγουρα υπάρχει και κίνδυνος για ατυχήματα, διότι εφόσον υπάρχουν παρκαρισμένα αυτοκίνητα δεξιά και αριστερά του δρόμου, διότι είναι των κατοίκων της Αγίας Βαρβάρας, είτε των διερχομένων που έχουν έρθει να εξυπηρετηθούν στις διάφορες υπηρεσίες, διότι διαθέτει ακόμα και ταχυδρομείο, τράπεζα. Τα οποία όλα αυτά, συμβουλογράφος, όλοι αυτοί έρχονται οι άνθρωποι εδώ να εξυπηρετηθούν σε όλες αυτές τις υπηρεσίες καθημερινώς. Μάλιστα. Μείνετε λίγο, κύριε Δήμαρχε της Φεστού, έρχομαι σε εσάς. Για εσάς το πρόβλημα είναι επίσης το ίδιο μεγάλο, γιατί αυτός ο δρόμος φτιάχτηκε για να συνδεθεί ο Δήμος ο δικός σας, αλλά και η όμορη Δήμη με το Μητροπολιτικό Κέντρο της Κρήτης, το Ηράκλειο. Τι σημαίνει για έναν κάτοικο της Μεσαράς, των Μυρών, του Τυμπακίου, της ευρύτερης περιοχής, όλων των χωριών, πλέον ένα ταξίδι προς το Ηράκλειο? Κύριε Δασκαλάκη, αν μου επιτρέψετε να πλατείνω λίγο την κουβέντα, λίγο όμως. Βεβαίως. Ότι εμείς στη Μεσαρά τα είχαμε σαν στόχο διαχρονικά δύο μεγάλα έργα. Το ένα έργο ήταν το φράγμα της Φανερωμένης και το άλλο δρόμο ήταν ο δρόμος Ηράκλειο-Μεσαρά. Το ένα έργο έχει μείνει μηταλές. Ξέρετε πολύ καλά ότι αν δεν γίνει εμπλουτισμός από τον πλατή, δεν πρόκειται να λειτουργήσει κανονικά. Και ερχόμαστε στο δρόμο Ηράκλειο-Μεσαρά, τον οποίο πραγματικά τον εδεχτήκαμε σαν ένα θείο δώρο, άσχετα αν τυχόν και αυτός ο δρόμος είναι, δεν μπορούμε να πούμε πως είναι αυτός πραγματικά εξυπηρετεί τις ανάγκες κανονικά στη Μεσαρά. Αυτή τη στιγμή ήδη και αυτός έχει κλείσει. Για μας είναι τεράστιο πρόβλημα, δηλαδή για μας στραγγαλίζει την οικονομία της περιοχής. Πρώτον, στον πρωτογενή τομέα, που σίγουρα υπάρχει μια επιπλέον επιβάρηση και με τεράστια ταλαιπωρία στα προϊόντα. Η μεταφορά των προϊόντων που πρέπει να γίνεται μέσα από τα χωριά. Ακριβώς. Αλλά με την παράδοση του δρόμου, αυτόματα είδαμε και θεωρώ ότι έχουν γίνει αρκετές επενδύσεις και έχουν πολλαπλασιαστεί όσο αφορά το τουριστικό κομμάτι. Είδαμε ότι η Νότια Κρήτη, η Μεσαρά και ο Δήμο μας άρχισε σιγά σιγά να παίρνει μερίδα του εσωτερικού τουρισμού. Δηλαδή, κόσμο από το Ηράκλειο, ο οποίος Σαββατοκύριακα επέλεγε να κατέβει στη δικιά μας περιοχή, είτε για να μείνει ένα διήμερο, ένα τριήμερο, αλλά και για μια καθημερινή εκδρομή, που αυτό ενίσχυε κατά πολύ την τοπική οικονομία. Σας ικανοποιεί
το γεγονός ότι εκεί στις αρχές του καλοκαιριού βεβαίως δεν δεσμεύτηκε ο κύριος Ακαπάκης και αντιλαμβανόμαστε το λόγο όταν κανείς δεν γνωρίζει πώς μπορεί να εξελιχθεί η παρεμβάση, τι μπορεί να προκύψει στο δρόμο. Αν ο δρόμος ανοίξει εκεί στις αρχές Ιουνίου, αρχές του καλοκαιριού, όπως είπε ο κύριος Ακαπάκης, λύνει το πρόβλημα. Ακούστε, θεωρώ ότι θα μπορέσει να λύσει το πρόβλημα αν μπορέσει να δοθεί ολοκληρωτικά στις αρχές Ιουνίου. Εγώ θα κάνω μια άλλη σκέψη. Θέλω να κάνω και ένα ερώτημα στον κύριο Αγαπάκη κατά πόσο από τη στιγμή που έχουμε πει ότι το φαινόμενο έχει σταθεροποιηθεί στο σημείο που έχει σταθεροποιηθεί, κατά πόσο είναι δυνατόν το υπόλοιπο τμήμα, το δρόμο που δεν έχει πάθει καθίσταση, να μπορεί να δοθεί σε κυκλοφορία. Μα είπε ότι αύριο το κομμάτι από Μαρμάς Μοίρες θα δοθεί σε κυκλοφορία. Δεν μιλάω για το κομμάτι από Μαρμάς Μοίρες το οποίο θα δοθεί σε κυκλοφορία, που εντάξει, αυτό το μόνο που εξυπηρετεί είναι, όπως είπαν και προηγουμένως, Γέργερη, Νίβρη, αυτά τα χωριά. Εγώ μιλάω από το κομμάτι, όλος ο άξονας να μπορέσει με κάποιες παρεμβάσεις, με σημάσεις και όλα αυτά, από τη στιγμή που το φαινόμενο έχει σταματήσει, έχει μπορέσει να σταθεροποιηθεί το φαινόμενο, να δοθεί όλος ο δρόμος εν μέρη στην κυκλοφορία. Μάλιστα. Προτού δώσουμε το λόγο στον κύριο Αγαπάκη και αφήνω συγκεκριμένα τον κύριο Συρηγονά και τον κύριο Μαμουλά, γιατί έχω δύο ερωτήσεις που έχουν έρθει από τηλεθεατές προς την περιφέρεια αλλά και προς τον βουλευτή μας. Θέλω να πάμε να δούμε ένα βίντεο τι έχει προκύψει ως πρόβλημα την περίοδο που ο δρόμος είναι κλειστός. Τι κατέγραψε ο Φακός της Κρήτη TV και η Γεωργία Μακάκη. Από τη μία η κατολίσθηση και από την άλλη οι κλοπές στο δρόμο της Μεσαράς, με τις εικόνες να είναι χαρακτηριστικές. Τρία γάγγελα προστατευτικά για τη γέφυρα πήραν το πιο μικρό. Το κάτω και έχει μείνει ένα. Δεν το πήραν τώρα για ποιο λόγο δεν ξέρω. Αλλά σε άλλη γέφυρα τα πήραν. Αλλά βλέπω, έχουν βάλει και σβουράκι. Έχουν βάλει και σβουράκι, τροχό και το έχουν κόψει. Άγνωστοι δράστες αφαίρεσαν την κάμερα ασφαλείας εδώ από το τούνελ από Μαρμά, ενώ λίγα μέτρα παρακάτω αφαίρεσαν τα μεταλλικά στιθέα από τρεις γέφυρες. Αυτή η ενέργεια δεν γίνεται από ένα άτομο. Καταρχήν, για να τα ξεβιδώσει κάποιος, για να τα κόψει, απαιτεί και ειδικά εργαλεία. Τα στιθέα αυτά είναι περίπου 100 μέτρα σε δύο διατομές, 15 επί 15 εκατοστά κιλοδοκή και κάποια άλλη δοκή 10x5. Άγνωστοι αφαίρεσαν τα μεταλλικά στιθέα σε τρεις γέφυρες συνολικού μήκους 100 μέτρων, αλλά και τις κάμερες ασφαλείας από τη σύραγγα από Μαρμά, ενώ και στο πρόσφατο παρελθόν άγνωστοι έκλεψαν καλώδια χαλκού. Είναι προφανές ότι έχει ενημερωθεί τόσο η αστυνομία της περιοχής, αλλά και η εισαγγελία Ηρακλείου, με σκοπό να μην επαναληφθεί το φαινόμενο. Είναι θλιβερό και δεν πρέπει να απομειώνουμε την οδική ασφάλεια ενός έργου, καθώς επίσης και τα περιουσιακά στοιχεία του δημοσίου, που είναι περιουσιακά στοιχεία όλων μας. Εύχομαι να σταματήσει αυτό το φαινόμενο, καθώς έχει γίνει και στο παρελθόν και σε άλλα πράγματα, όπως για παράδειγμα είχαν κλαπεί τα καλώδια χαλκού των γεώσεων των ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων της έργας από Μαρμά. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι εργασίες για τη σταθεροποίηση του επιχώματος στην περιοχή της κατολίσθησης, ενώ ανάλογα με τα στοιχεία που θα προκύψουν, ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης θα προβεί σε ανακοινώσεις τις επόμενες ημέρες, καθώς εξετάζεται το ενδεχόμενο να δοθεί σε κυκλοφορία ο επίμαχος δρόμος την περίοδο του Πάσχα. Θεωρώ ότι είμαστε σε στάδιο ισορροπίας. Θα γίνουν και άλλες συμπληρωματικές εργασίες με σκοπό η ευστάθεια αυτή να είναι με καλούς συντελεστές ασφαλείας. Ελέγχουμε και άλλα σημεία της περιοχής του Πανασού που έχει πάρα πολλά νερά, γιατί το πρόβλημα ήταν τα πολλά υπόγεια νερά. Και εκτιμούμε ότι την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε σε θέση να πούμε ακριβώς για το πότε θα γίνουν οι εργασίες και ενδεχομένως εξετάζουμε και τη δυνατότητα για κάποια προσωρινή χρήση την περίοδο του Πάσχα. Αυτό είναι μια σκέψη, η οποία όμως δεν είναι τελεσίδικη, θα την οριστικοποιήσουμε την επόμενη εβδομάδα εφόσον οι μικρομετακινήσεις που μετράμε έχουν σταθεροποιηθεί. Δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να διακινδυνεύσουμε την ασφάλεια. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ανεξάρτητα αν δεν μπορούσαν να το προβλέψουν ή όχι, υπάρχει ένα πρόβλημα να μελετηθεί τώρα ολόκληρο και οριστικά. Να μην κάνουμε ένα πασάλιμα πάλι και να δοθεί ο δρόμος στην κυκλοφορία και το πρόβλημα να παραμείνει. Λέω ότι έπρεπε να τα είχαν δει, αφού βλέπανε ότι έτρεχε νερό από κάτω, είναι κουμουλιάς. Δεν έπρεπε από τότε να έχουν βάλει λίθους, ογκόλιθους από κάτω. Δεν δουλεύει καλά το κράτος. Έρχομαι σε εσάς, κύριε Συρηγονάκη. Το ερώτημα των τηλεθεατών είναι η περιφέρεια πόσο έχει πιέσει και τι ευθύνη μπορεί να έχει για αυτή την κατάσταση στον κάθετο άξονα προς τη Μεσαρά. Πρώτα απ' όλα, κύριε Δασκαλάκη, να συμφωνήσω με τον Δήμαρχο ότι το συγκεκριμένο σημείο, ο συγκεκριμένος οδικός άξονας για το οποίο συζητάμε, είναι ζωτικής σημασίας για την περιοχή του Νότου. Είναι η οδική αρτηρία που ενώνει το Ηράκλειο
με τη Μεσαρά. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε τη σημασία που έχει για την περιοχή του Νότου αλλά και για το Ηράκλειο. Αυτό το οποίο συνέβη την 8η Μαρτίου, αν δεν κάνω λάθος, πράγματι μας προβληματίζει όλους. Είναι ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε όσον αφορά την περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου, γιατί υπάρχουν και άλλα θέματα σε πολλά άλλα σημεία του οδικού δικτύου. Δεν είμαι ο ειδικός, δεν είμαι μηχανικός για να κρίνω αν έγιναν ή όχι κακοτεχνίες ή που οφείλεται. Αυτό όμως το οποίο μπορώ να πω με τα σιγουριάς είναι ότι σε διάφορες περιοχές, σε πολλά σημεία της περιφερειακής ενότητας, όπως το συγκεκριμένο σημείο από τη Σταυρακιανή Καμάρα μέχρι και τη διακλάδωση στο Καστέλι, η περιοχή Πανοράματος, Αλάγνης, Τύρωνας, ο οδικός άξονας Ηράκλειο Βιάνος, αλλά και η ευρύτερη περιοχή του Προφήτη Ηλία, είναι περιοχές όπου χαρακτηρίζονται από έντονα φαινόμενα γεωλογικής αστάθειας. Και εδώ θα διαφωνήσω με τον κύριο Αγαπάκη, γιατί πιστεύω από τις επισκέψεις σε διάφορα άλλα σημεία, αλλά και στο συγκεκριμένο σημείο, ότι το φαινόμενο αυτό είναι δυναμικό, ενεργό, όπως το λένε οι μηχανικοί. Άρα λοιπόν δεν ξέρουμε τι μέλη γενέστε και τι θα ξημερώσει αύριο. Μάλιστα. Να ξέρετε ότι τόσο ο Περιφερειάρχης, αλλά και εμείς, είμαστε σε καθημερινή επαφή με το αρμόδιο Υπουργείο, άσχετα αν ο δρόμος αυτός είναι υπό την ευθύνη του Υπουργείου, όμως υπάρχει η εκτροπή της κυκλοφορίας, που η κυκλοφορία αυτή τη στιγμή διεξάγεται από τον παλιό επαρχιακό δρόμο μέσω της Αγίας Βαρβάρας, όπως είδαμε και στο ρεπορτάζ σας. Και εκεί κάνουμε σημαντικές παρεμβάσεις αυτή τη στιγμή για να αναβαθμιστεί λίγο ο δικός αυτός άξονας προς όφελος των συμπολιτών μας, για να νιώθουν και να είναι περισσότερο ασφαλείς. Μάλιστα. Κύριε Μαμουλάκη, ο συγκεκριμένος δρόμος έχει γίνει και πεδίο πολιτικής αντιπαράθεσης. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι από τη Νέα Δημοκρατία που λένε ότι οι μελέτες έγιναν και υλοποιήθηκαν από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, μάλιστα εγγενιάστηκε και από τον κύριο Τσίπρα, ο οποίος αύριο θα βρίσκεται και στο Ηράκλειο. Και την ίδια ώρα έχω ακούσει την δική σας τοποθέτηση. Θέλω λίγο να μου το σχολιάσετε αυτό και ως μηχανικός. Ναι. Νομίζω ότι ο συγκεκριμένος δρόμος είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, κύριε Δασκαλάκη, της παθογένειας του ελληνικού κράτους διαχρονικά. Ένας δρόμος που αναφέρθηκε προηγουμένως από τον συνάδελφο τον κύριο Αγαπάκη ότι μελετήθηκε στο παρελθόν και μάλιστα 15 χρόνια πρώτης εκτέλεσής του. Δηλαδή, έχουμε μια μελέτη με επίοικια, θα το πω, παροχημένη, που δεν ανταποκρίνεται στις συνθήκες του 2016-17-18 που εκτελέστηκε το έργο. Μια ιστορική εκκρεμότητα για το νησί, ένα κομβική σημασία έργο που δημιουργεί συνθήκες, όπως είπε και ο Δήμαρχος, ισόρροπης ανάπτυξης του Νότου με το Βορρά, που πυροδοτεί το αναπτυξιακό κίνητρο του νησιού για την εξαγωγή των φαθών και όχι μόνο προϊόντων μας. Ένα έργο το οποίο έχει τη σφραγίδα του ΣΥΡΙΖΑ, μια εκκρεμότητα δεκαετιών που ήρθε ο Αλέξης Τσίπρας, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και το εκτέλεσε. Βασισμένο βέβαια αυτό το έργο και η εκτέλεσή του σε μελέτες προηγούμενων ετών που τις περιέγραψα ως παροχημένες. Τώρα, σαφέστατα έχει τεχνικά χαρακτηριστικά το έργο, αλλά έχει και ένα πολιτικό πρόσημο. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να μας κουνάνε το δάκτυλο αυτοί που είχαν ευθύνες δεκαετιών για μας που το εκτελέσαμε. Και δεν σας κρύβω ότι και η αποδοχή των κριτικών και από τα αποτελέσματα, ακόμα και το 2019 στο νησί και στο Ηράκλειο, στο νομό Ηρακλείου, που χαιρέτησαν και στήριξαν τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ήταν και τα έργα τα οποία τρέξαμε, προχωρήσαμε, ολοκληρώσαμε, κάθετος άξονας, περιβαλλοντικά έργα. Δεν θέλω να κάνω το δικηγόρο του. Αντιπλημμυρικά. Αυτό όμως που είπε ο κ. Αγαπάκης, ότι τα δεδομένα και τα κίνητρα άλλαξαν γιατί οι μελέτες είχαν γίνει πολύ νωρίτερα από την υλοποίηση του έργου, δεν έπρεπε κάποιος να έχει εντοπίσει και αυτή την πιθανότητα μιας κατολίσθησης όταν από κάτω υπάρχει ένας ορίζοντας. Σωστή παρατήρηση. Με το νερό. Απάντηση. Ακούσατε τι είπε προηγουμένως. Ότι άλλαξε ευνίδια και μάλλον εγκρυπτό η χάραξη του δρόμου κάπου στις αρχές του 2000. Τι εννοείται εγκρυπτό? Από ό,τι κατάλαβα και από τον κύριο Αγαπάκη, αλλού λέει ήταν η αρχική χάραξη του δρόμου και κινήθηκε ανατολικότερα. Κύριε Αγαπάκη, θέλω να το σχολιάσετε αυτό που λέει ο κύριος Μαμουλάκης. Ναι, δεν λέω με ευθύνη της. Όχι, βέβαια. Είναι... Θέλω να το σχολιάσω. Αλλά νομίζω το είπε ο ίδιος ο κύριος Αγαπάκης. Δεν είπε εγκρυπτό ο κύριος Αγαπάκης. Όχι εγκρυπτό, άλλαξε χάραξη. Ναι. Αν θέλετε. Ναι. Άλλαξε χάραξη. Άρα λοιπόν, ακούστε με. Αλλά το να αλλάξει τη χάραξη και να το πάει σε ένα δυσμενέστερο σημείο, με υδροφόρο ορίζοντα πάρα πολύ επικίνδυνο, που πράγματι η κατάσταση είναι δυναμική και δεν ξέρουμε τι έπεται. Με συνθήκες και ανάγλυφο εξαιρετικά πιο δύσκολο, άρα και πιο μεγάλο κόστος, εξού και τα πολλά
τεχνικά έργα που πράγματι έχει αυτό το κομμάτι, πυροδοτεί και δημιουργεί συνθήκες επισφάλειας. Να μας απαντήσει σε αυτό που λέτε ο κύριος Αγαπάκης. Κύριε Αγαπάκη. Ναι, κύριε Δασκαλάκη. Κοιτάξτε, ένας τέτοιος άξονας που είναι ένα έργο ανάπτυξης, μεγάλο έργο. Ο κύριος Μαμουλάκης είπε για εκρυπτό αλλαγή της χάραξης. Όχι, για αλλαγή χάραξης, ναι. Εγώ θα πω το εξής. Εγώ θα πω το εξής. Ότι, αν μου επιτρέπετε, αυτά τα έργα έχουν τρία στάδια μελετών. Έχουν το αρχικό σχεδιασμό, το λειτουργικό σχεδιασμό, έχουν το γεωμετρικό σχεδιασμό και έχουν και τον κατασκευαστικό σχεδιασμό. Αυτά τα στάδια που σας λέω είναι τα θεσμικά στάδια σύμφωνα με το Υπουργείο Υποδομών πάντα σε ένα μεγάλο έργο και ενδιάμεσα παρεμβάλλονται και οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις, συμπέδει δηλαδή με τους περιβαλλοντικούς όρους. Είχε γίνει προμελέτη του τμήματος από την Αγία Βαρβάρα μέχρι τους Άγιους 10, τέλος της δεκαετίας του 90, δηλαδή αρχές του 2020. Οπότε για λόγους όπως σας είπα, και εγώ δεν είχα επιβλέψει αυτή τη μελέτη, απλώς ενημέρωση είχα μετά. Αρχαιολογικοί λόγοι, κοινωνικοί λόγοι, ιδιοκτησιακοί λόγοι, αν θέλετε και δημοτικοί λόγοι, έσπρωξαν, αν θέλετε, την χάραξη. Μάλιστα. Από τα ανατολικά στα δυτικά. Επομένως, ουσιαστικά το ίδιο λέτε και εσείς, κύριε Αγαπάκη, με τον κύριο Μαμουλάκη. Εγώ λέω ότι τα κριτήρια επιλογής δεν είχαν τη βαρύτητα τη γεωλογική που έπρεπε να έχουν. Έτσι. Με συνέπεια να κάνουμε μεγάλα τεχνικά έργα και να έχουμε και αυτές τις επιπτώσεις που έχουμε. Μάλιστα. Τώρα με τα νερά. Νομίζω ότι εναρμονίζεται η απάντηση. Κύριε Αγαπάκη, απάντησε. Αλλά επιτρέψτε μου να σχολιάσω. Προσέξτε. Έχουν παρέλθει, κύριε Δασκαλάκη, το ξέρουν και οι τηλεθεατές μας, 2,5 ολόκληρο χρόνια διακυβέρνησης της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και του κ. Μητσοτάκη. Ούτε ένα έργο δεν έχει δημοπρατηθεί, εκτελεστεί, πολλό δε μάλλον συμβασιοποιηθεί, έργο μεγάλο, οραματικό για το νησί, αυτά τα 2,5-3 χρόνια. Δείχνει, κατά την άποψή μας, είναι ένα πολιτικό σχόλιο που δεν μπορώ να μην το αναφέρω στη συζήτηση, δείχνει και πόσο νοιάζεται πραγματικά η κυβέρνηση για τα κομβικά έργα και τι οραματίζεται. Ακόμα και ο Βόρειος Οδικός Άξονας, που μετά από πολύ μεγάλο καταιγιστικό, αν θέλετε επικοινωνιακό, ταρατατζούν προχώρησε η κυβέρνηση, εδράζεται, ξεχνούν ή σκοπίμως δεν αναφέρονται ότι ο διαγωνισμός που τώρα προχωρούν είναι του 2018. Η αλφα φάση που προεπιλέχθησαν οι εταιρείες, οι γνωστές 5-6 ανατμήμα, είναι ο διαγωνισμός του 2008, που απλά προχωρούν τη β' Μάλιστα. φάση. Καθυστέρησαν 3 χρόνια, χάσαμε 3 ολόκληρα χρόνια, αλλά κερδίσαμε 2-2. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω, προτού πάω στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα, κύριε Αγαπάκη, θα σας κρατήσω ένα πεντάλεπτο ακόμα μετά το διάλειμμα, να πάω στον κύριο Φωτάκη. Κύριε Φωτάκη, θέλω να μου σχολιάσετε και να σας αποδεσμεύσω με αυτό και εσάς και την συνάδελφο την Αθηνά, την Πατεράκη και τον οικονολήπτη μας στο Στέλιο, το ότι ο δρόμος αυτός μπορεί να ανοίξει στις αρχές του καλοκαιριού. Μπορεί όμως να πάει και πιο πίσω, γιατί μπορούν να προκύψουν πολλά νέα δεδομένα στην μελέτη αυτή που είναι σε εξέλιξη και στη νέα αυτοψία που θα γίνει στο σύνολό του. Μπορεί μέσα σε αυτό το καλοκαίρι που έτσι κι αλλιώς η περιοχή σας έχει μία αυξημένη επισκεψιμότητα, τουρίστες που κατευθύνονται προς την Νότια Κρήτη, προς την περιοχή της Μεσαράς, να δημιουργήσει επιπλέον προβλήματα. Σίγουρα θα δημιουργεί, κύριε Δασκαλάκη, προβλήματα εντός της Αγίας Βαρβάρας. Αλλά φαντάζομαι τώρα ότι όπως και όλα τα άλλα χρόνια ξεπερνιότανε, θα ξεπεραστούν και αυτή τη στιγμή. Η ίδια και εικόνα και στους Αγίους 10, έχουμε... κύριε. Και το ίδιο πρόβλημα 10. Έχουν και οι Αγίοι 10. Ναι, ο ίδιος δήμος, η ίδια εικόνα, ο ίδιος δρόμος. Φαντάζομαι ότι θα ξεπεραστεί το πρόβλημα αν υπάρξει και λίγη αστυνόμευση μέσα στην Αγία Βαρβάρα για τα αυτοκίνητα, τα διερχόμενα, διότι θα έρθει και ο τουρίστας, ο οποίος θα έρχομαι ακόμη πιο αυξημένο κυκλοφοριακό κομφούζιο, αλλά είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το αποτρέψουμε, διότι έχουμε ένα δρόμο κλειστό προς τον νότο και δεν μπορούμε να αντιδρούμε και για τον άλλο, επειδή φέρει μεγάλο φόρτου, κυκλοφοριακό φόρτου προς τη Μεσαρά.